Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει. Πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Αρχικά να ευχηθώ χρόνια πολλά, να ευχηθώ καλή χρονιά. Μπήκαμε επιτέλους το 2026, περιμένουμε λίγο τα καλύτερα, να είναι τα πράγματα καλύτερα, να γίνουν καλύτερα. Θα το ευχηθώ σε όλους μας πάνω απ' όλα να έχουμε υγεία, να τα λέμε έτσι εδώ, να κάνουμε παρεούλα, να λυθούν όλα σας τα προβλήματα και απλά να είμαστε εδώ για την παρέα που λένε. Οπότε, σου εύχομαι τα καλύτερα μέσα από την καρδιά μου. Πάνω απ' όλα, όπως είπα, υγεία, αγάπη, αυθονία, πλούτο, ευημερία και ειρήνη στον πλανήτη. Εύχομαι λοιπόν μέσα από την καρδιά μου όλα τα όνειρά μας να γίνουν πραγματικότητα. Θεωρώ ότι αν έχουμε όνειρα, εννοείται πως κάποια στιγμή θα τα καταφέρουμε και πάμε να δούμε για σήμερα οι στόχοι μας βασικά. Ποιοι είναι οι στόχοι μας, μήπως πρέπει να αλλάξουμε και τον τρόπο που σκεφτόμαστε, έτσι. Αρχίσουμε να βάζουμε στόχους, γιατί καμιά φορά ο άνθρωπος μέσα στη θλίψη του χάνει και το δρόμο του. Σου λέει δεν έχω κανένα στόχο, δεν έχω κανένα όνειρο, ακούω και κάτι τέτοια. Λοιπόν, για να δούμε για σήμερα. Με την Πανσέλινο και η αλήθεια είναι ότι αύριο, πρώτο ο Θεός υγεία να έχουμε, μπαίνουμε σε μία Πανσέλινο, άξονα καρκίνου, εγώ καιρό. Που σημαίνει θέματα του σπιτιού θα τακτοποιηθούν μέσα από αποκαλύψεις, μέσα από συζητήσεις, πράγματα που αφορούσαν το σπίτι σου, που αφορούν τα επαγγελματικά σου μέσα από το σπίτι σου. Γενικά δείχνει άτομα του σπιτιού σου θα δείξουν τον πραγματικό τους εαυτό. Είναι και μια Πανσέλινος, θα έλεγα, δεν μιλάω αστρολογικά, μιλάω με τα ταρό, που θέλει μια οργάνωση από σένα. Το εγώ καιρός το κάνει αυτό, ειδικά σε ό,τι αφορά τον επαγγελματικό χώρο και πρόσεξε με συνεργασίες που αφορούν την οικογένειά σου. Εκεί θέλει λίγο προσοχή, μην τυχόν και έρθετε σε κάποια αντιπαράθεση. Το πιο βασικό όμως είναι γιατί είναι μια Πανσέλινο που πρέπει να πάρεις αποφάσεις και το δείχνει και ο υπότης Ξυφών αυτό, γιατί λέει εδώ ότι ήρθε ο καιρός, πάρα πολύ ωραία. Ήρθε ο καιρός να σταματήσεις να πενθείς και να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, ειδικά να ξεκινήσεις κάτι, λέει, στα επαγγελματικά σου, γιατί έρχεται και αρκετός πλούτος, το εύχομαι στον Ταύρο, τον Παρθένο και τον εγώ καιρό. Και εσύ μέσα από αποφάσεις, εάν έχεις κάποιες φιλοδοξίες και οράματα, αυτά που σου έλεγα πριν στην αρχή, σαν να με ακούν οι κάρτες ένα πράγμα, και πάρεις αποφάσεις και σκεφτείς τι θέλεις για να πετύχεις, θα το κάνεις, να το ξέρεις αυτό. Όσο είσαι στα τρία ξύφη και στις σκοτεινές σου σκέψεις, εκεί θα έχεις πρόβλημα. Δηλαδή, βγες εκεί μπροστά παρά έξω και ακολούθησε τα όνειρά σου. Βρες το θάρρος σου, συγκεντρώσου και θα πάνε όλα καλά και με σταθερότητα. Είναι ο άσος στο πεντάκτηνο, είναι μια πολύ ωραία κάρτα, γιατί μας μιλάει για προαγωγές, για καινούργια ξεκινήματα, καινούριους οραματισμούς. Τι να σου πω τώρα, σου λέω, μ' ακούνε οι κάρτες, δεν εξηγείται αλλιώς. Μία προσφορά για καινούρια δουλειά, μία ευκαιρία συναισθηματική σε ό,τι αφορά επανασύνδεση, μία ευκαιρία σε ό,τι αφορά καινούρια γνωριμία και σταθερότητα. Νομίζω το 26 δεν ξέρω τι και πώς, πόσο μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα στη ζωή μας. Εγώ πιστεύω ότι μπορούν να αλλάξουν και μάλιστα απόλυτα. Αλλά αυτό που βγάζει εδώ πέρα, βγάζει πολύ έντονα σταθερότητα, ειδικά μετά τον Μάιο, εκεί στο Μάιο κοντά, γιατί έχουμε την ενέργεια της γης. Άρα αυτή η Πανσέλινος μας επηρεάζει στο κομμάτι που έχουν να κάνουν με τις αποφάσεις. Έτσι, αποφάσεις λοιπόν που πρέπει να πάρεις. Για να δούμε. Δύο ξύφοι, ακριβώς, γιατί είσαι σε... Αχ, γελάω μόνη μου, θα τρελαθώ.
Δίωξη φυσίγος, νιώθεις μία αδικία. Θα έχεις τα δίκια σου κι εσύ, βεβαίως. Δύσκολες αποφάσεις λοιπόν πρέπει να πάρεις ζυγίζοντας τις επιλογές σου. Μια αμφιβολία έχεις από εδώ, μια αμφιβολία έχεις από εκεί. Εσωτερική διαμάχη. Γιατί δεν ξέρεις τι γίνεται, είπαμε, από την άλλη πλευρά, τους άλλους ανθρώπους που έχεις να κάνεις με τις αποφάσεις. Άρα βρίσκεσαι σε μία σύγχυση μέχρι να πάρεις όλες τις πληροφορίες και λες ότι με το ένα πόδι είμαι εδώ, με το άλλο πόδι είμαι εκεί, πρέπει να διαλέξεις. Λοιπόν, 2 πεντάκτηνα, αναποφάσεις την μπήκαμε στο 26, τι γίνεται ρε παιδιά. Επίσης, πρέπει να πάρετε αποφάσεις με τον εγώ καιρό και τα 2 πεντάκτηνα στο εξής, να μην κάνετε λέει, πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ίσως βγήκατε από μία στασιμότητα και θέλετε να τα πετύχετε όλα μαζί. Δεν γίνεται αυτό, δεν τρελαθείτε στο τέλος. Πρέπει να τα ζυγίσετε λίγο τα πράγματα. Σε ποιο θα δώσετε προτεραιότητα και τι επιλογές έχετε. Και η προτεραιότητα είναι εδώ τώρα που μετράει. Για μένα, έτσι πως τα βλέπω τα πράγματα μας στο τόσο επαγγελματικά, πρέπει να δώσεις προτεραιότητες στα επαγγελματικά σου, στα οικονομικά σου, αν με ρωτάς. Έλα όμως που πετάγεται και ο βασιλιάς νερού και λέει και εγώ εδώ είμαι τώρα και αφυπνίστηκα και σ' αγαπάω και θέλω και τέτοια πράγματα, αγάπες λέει, θέλω να σου είμαι αφοσιωμένος, τώρα είμαι συναισθηματικά όριμος, θέλω να σε υποστηρίξω, να υποστηρίξω την αγάπη μας, τη σχέση μας, με έπιασε η ενσυναίσθηση. Ωχ, Παναγία μου, εντάξει. Ένα σκορπιός εδώ. Τι κάνει αυτός τώρα, είπαμε αυτοκαταστροφικές τάσεις, μπορεί να έχει και εθισμό αυτός. Όπως είναι ο εγώ καιρός στο διαβολάκι, έτσι είναι και ο βασιλιάς του νερού να ξέρεις. Όταν είναι ανασφαλής τον πιάνουν κάτι κλειστοφοβικά, κάτι αυτοκαταστροφικά, αν είναι και σκορπιός ειδικά, άστα να πάνε. Όχι ότι δεν είναι καρκίνος και ηχθής γλιτώνει, αλλά ο σκορπιός ειδικά άμα τον πιάσει το αυτοκαταστροφικό, εδώ δείχνει ότι είχε θυμό μαζί σου και έτσι τον έπιασε το αυτοκαταστροφικό. Ναι. Δεν ξέρω άμα γνωρίζεις ότι είχε θυμό με σένα. Η αλήθεια είναι. Γι' αυτό ίσως από τη μια και εσύ να μου βγαίνεις και να λες «Μα δεν ξέρω τι σκέφτεται». Άρα μάλλον δεν ξέρεις ότι έχει ένα θυμό μαζί σου και 2 θυμούς. Γιατί δεν το ξέρεις, γιατί είπαμε ότι αυτός ο βασιλιάς δεν μιλάει, δεν λέει. Μπορεί να σηκωθεί να φύγει μια νύχτα χωρίς να ξέρεις τον λόγο. Και να λες ρε παιδί μου, γιατί έφυγε ο Βαγγελάκης τώρα, τι στο καλό έχει συμβεί, μίγα τον τσίμπησε. Ακριβώς αυτό. Που είναι και χειμώνες και δεν τσιμπάνε. Νομίζω. Όχι τσιμπάνε. Άρα και πού. Αυτό τον τσίμπησε. Με το άχου δεν μπορώ, γι' αυτό σου λέω έχουμε πρόβλημα. Έχουμε και το άρμα που είναι του καρκίνου. Έχω τα 2 πεντάκτηνα που είναι του εγώ καιρού. Να τι πανσέλος πως μας πιάνει. Γι' αυτό σου λέω τώρα εγώ εδώ, θέλει να λάβεις δράση και αυτό το άτομο θέλει να αναλάβει δράση. Σε διαισθάνεται, σε αισθάνεται. Έχουμε σε κάθε πανσέλινο τα καρμικά τα πιάνει μία τρέλα. Σε αισθάνεται λοιπόν αυτό το άτομο με το άρμα αναποφασιστικότητα από εδώ, δες εδώ 2-3 κάρτες με την αναποφασιστικότητα τη δική σου, τη δική του, χαμός γίνεται. Μάχονται μέσα του οι δυνάμεις ή μέσα της, αν είσαι αγόρι που ακούς, μάχονται δυνάμεις. Αν είσαι αγόρι, οι δυνάμεις της και αν είσαι κορίτσι, οι δυνάμεις του. Έτσι τα ξέρεις τώρα αυτά εσύ. Προσπαθεί να βρει μια ισορροπία, τον πιάνει και λίγο ο ρομαντισμός, τον πιάνουν λίγο πολλά πράγματα εδώ πέρα, αυτό τον τύπο ή την τύπισσα. Γενικά βλέπουμε εδώ πέρα σε αυτή την τράπουλα ότι έχει ένα άλογο. Στις περισσότερες είναι 2 άλογα. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα είναι σαν να μας λίγο τα βρήκα. Και πήρα απόφαση και έρχομαι. Και τον βλέπω εδώ πέρα πολύ, έχει τα ενία στα χέρια του, τα κρατάει. Να μην λες του λέω ψέματα. Βλέπεις, τα κρατάει στα χέρια του. Ο μορφούλης είναι και είναι με το βλέμμα το αποφασισμένο. Βλέπεις αυτό το λίγο κλειστό μάτι. Φύγαμε και πίσω βλέπει σηκώνει κάτι σαν φωτιά πίσω του, αφήνει αποκαΐδια από εκεί που φεύγει, χαμός και λέει ότι εγώ τώρα θα αναλάβω δράση και σε αυτή τη δράση θα έχω και επιτυχία, μόνος του τα λέει. Μάλιστα, και με τον Ιεροφάντη μας λες εσύ ότι εγώ ρε Μαρία έχω παλέψει γι' αυτό. Έχω παλέψει για να έρθει ένας Ταύρος εδώ, ενέργεια γης πάλι. Ο Ταύρος είπαμε είναι πολύ ταλαιπωρημένο ζώδιο, είπαμε από το 19, έτσι. Εμείς οι Ιχθύς είμαστε από το 8, το 2008. Αυτή είναι το 19.
Αλλά τώρα βγαίνουν και αυτοί από το Λούκι, το μεγάλο, η Ταύρη, και εγώ και οικονομικά, που ζορίστηκαν. Άμα ζορίζεται η γη στα οικονομικά, ωραία μάνα μου. Λοιπόν, τι έλεγα, τώρα θα σου πω. Με τον Ερουφάντη, λες εσύ, αυτός ο άνθρωπος έχει ένα γάμο επάνω του, μπορεί να είναι και ο δικός σας. Δεν ξέρω. Έχει ένα γάμο αυτός. Είχε παντρευτεί πριν, είχε παντρευτεί μια, δυο, τρεις, δεν ξέρω τι είχε κάνει. Πάντως λέτε εσείς ότι κάτι έχει συμβεί εκεί στο γάμο αυτού του ανθρώπου που το πληρώνετε εσείς. Και οπότε λες Μαρία, εγώ πήγα σε έναν ιεροφάντη, σε ένα ιερέα να στο πω έτσι, και λες εδώ τώρα ότι έχω λάβει τη σοφία, έχω καταλάβει ότι κάτι περίεργο γίνεται εδώ και είχα επιλογές να παλέψω ή όχι. Επίσης λες εδώ για κάποιους ότι υπάρχουν και θρησκευτικά ζητήματα μεταξύ σας, άλλη θρησκεία για κάποιους, έτσι. Κάτι άλλο εδώ είναι ότι μπορεί να δουλεύετε στον ίδιο χώρο της εκπαίδευσης και έτσι να ήταν κομματάκι δύσκολο να είστε μαζί. Ρε παιδί μου, γιατί κοιτούσατε τα επαγγελματικά σας περισσότερο, την καριέρα σας, μήπως είναι κάποιος ιδιωτικός οργανισμός ή τέλος πάντων γενικά βλέπω ένα πρόβλημα εάν δουλεύετε στον ίδιο χώρο μαζί και είναι σε κάτι, σε εκπαίδευση, οτιδήποτε έχει να κάνει με εκπαίδευση. Γενικά δείχνει ότι υπήρχε πολύ σοβαρό πρόβλημα με τις πεποιθήσεις, με ήθη, με τέτοια πράγματα. Για να δούμε εδώ. Και με γάμο, μπορεί δικό σου δικό του. Παρ' όλα αυτά, με τα δύο κύπελα, ξανά καρκίνος εδώ, πολλά διάρκεια όπως είδες, 1, 2, 3 μέχρι στιγμής, 4 είναι όλα, τα 3 τα έβγαλες. Μιλάμε τώρα για αναποφασιστικότητα στα να πάνε. Με τα δύο κύπελα όμως λέει ότι, καλά είπα εγώ για συνεργασία, μπορεί να συνεργάζεστε με κάποιον τρόπο. Λοιπόν, λέει εδώ, σε εσένα, το άτομο που σε ενδιαφέρει, να μην σταματήσεις να παλεύεις, να μην σταματήσεις να πιστεύεις, όπως θες πες το. Δεν ξέρω τι είδους μάχη κάνετε ο καθένας. Πάντως εδώ λέει μην σταματήσεις να πιστεύεις στην αγάπη μας. Δύο κύπελα, είστε κάτι σαν αδερφή ψυχή, σαν δίδυμη φλόγα, τέτοια πράγματα. Είναι πολύ ισχυρή η σύνθεσή σας. Ειδικά αυτή την Παρσέλινο τώρα. Η Παρσέλινος δεν πιάνει μόνο αύριο, πιάνει 6 μέρες πριν, 6 μέρες μετά. Πάλι θα σου πω ότι δεν τα λέω αστρολογικά, τα λέω εδώ όπως τα βιώνω εγώ εδώ πέρα, έτσι. Συγγνώμη για το θόρυβο. Λοιπόν, και λέει αυτό το άτομο ότι θα ενωθούμε, γιατί εμείς λέει, έχουμε πολύ μεγάλη δύναμη. Έχουμε πολύ μεγάλη δύναμη ενεργειακή. Έχουμε πολύ στενές δυνάμεις εμείς οι δύο, λέει. Αυτό το αγόρι, αυτό το κορίτσι. Να δούμε. 3 πεντάκτηνα, ναι, θέλει λέει να συνεργαστείτε στην αγάπη σας ή για την αγάπη σας, θέλει μια συνεργασία εδώ, να το δουλέψετε και τα 3 πεντάκτηνα και είναι και αυτά ένας εκκλησιαστικός χώρος που παλεύεις για την αγάπη. Γενικά παλεύεις, δεν έχει να κάνει μόνο με την αγάπη, έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά σου τα 3 πεντάκτηνα. Καλά θα σου πω στο τέλος για τα επαγγελματικά όταν βγουν όλες οι κάρτες, γιατί ξέρω ότι μας επηρεάζει πολύ κόσμο. Γενικά είναι μια χρονιά που θα δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία στα επαγγελματικά και ειδικά στα επαγγελματικά που αφορούν τη γη. Δεν είναι τυχαίο αυτό που γίνεται έξω με τις απεργίες και τα λοιπά. Λοιπόν, με τα 3 πεντάκτηνα, ξαναλέω, εσύ συνεργάζεσαι εδώ πέρα για να έρθει να ισορροπήσει η κατάσταση, 2 πεντάκτηνα, 3 πεντάκτηνα, άρα παίζει κάποιο τρίτο πρόσωπο ρόλο εδώ. Το τρίτο πρόσωπο δεν είναι απαραίτητα από την άλλη μεριά, μπορεί να είναι και από σένα. Δηλαδή, επειδή βλέπω ότι φοβάται αυτό το άτομο, μπορεί να έχεις εσύ πρόσωπο και να είσαι παντρεμένη, εσύ που ακούσει παντρεμένος. Όχι απαραίτητα, αλλά μπορεί. Δεύτερος άσος, ο άσος των ράβδων. Θέλει λοιπόν να τους εδώ ο κρυός και ο λέων και ο τοξότης, εμπνέεται αυτό το άτομο όταν σκέφτεται τι δυνατότητες έχετε σαν σχέση.
Εδώ λέει μπορείτε εσείς οι δύο, όταν είστε οργανωμένοι, όταν είστε μαζί ενωμένοι, έχετε τεράστιες δυνάμεις. Και λέει ότι θέλει να του δώσεις μια ευκαιρία αυτού του ανθρώπου για να δείτε ακόμη μια φορά τις δυνατότητες αυτής της σχέσης και οι δυο σας, γιατί υπάρχουν, είπαμε, δυνατότητες, και λέει ότι θα πάρει πρωτοβουλία αυτό το άτομο. Κάτι που μέχρι τώρα δεν ίσχυε, γιατί μέχρι τώρα παίρνεις εσύ πρωτοβουλίες, επειδή κουράστηκες λοιπόν εσύ και τώρα τραβιέσαι ενεργειακά, θα την πάρει αυτός ο άνθρωπος την πρωτοβουλία. Μάλιστα, καλό αυτό. Και εσύ με την Βασίλισσα Πεντάκτηνων, ξανά εγώ καιρός εδώ, ήρθε, όπως σου είπα, η στιγμή να φροντίσεις τον κόσμο γύρω σου και τον εαυτό σου. Εδώ λοιπόν τι σου είχα πει, ότι είναι καλύτερα να εστιάσεις στα επαγγελματικά σου. Αυτή η Βασίλισσα τώρα που βγήκε με πάει και εμένα οπωσδήποτε να μιλήσω γι' αυτό. Στα επαγγελματικά σου λοιπόν δείχνει ότι έδειξες αρκετή υπομονή, ήσουν και αρκετά συντηρητικός, συντηρητική, και γενικά ήσουν σε μια φάση που κοιτούσες πρακτικά και κοιτάς πρακτικά τη ζωή σου, γιατί σε ενδιαφέρει ο πλούτος και έχεις και εμπορική φύση, είσαι ένα άτομο, ένας γονιός, μπορεί να είσαι μονογονέας, που να εργάζεσαι και να έχεις εμπορικό μυαλό και να λες τώρα ότι ήρθε η ώρα να κάνω κάποιες συνεργασίες που μέχρι τώρα φοβόμουν. Θέλεις να ξανοιχτείς που λέμε και βρίσκεσαι ίσως και σε δύο σκέψεις, ανάμεσα σε δύο δουλειές, μία δική σου, μία κάπου αλλού που δουλεύεις ίσως. Γενικά ήρθε η ώρα, λες, να βρω μια ισορροπία μέσα από τα επαγγελματικά μου, και γενικά επίσης λες ότι ήρθε η ώρα και εμένα το σύμπαν να μου φερθεί γενναιόδωρα για να μπορέσω να ανταπεξέλθω σε αυτά που θέλω να κάνω, στα όνειρά μου. Μάλιστα. Και έτσι λοιπόν, σαν βασίλισσα της γης και τον εγώ καιρό, που είπαμε ότι είναι η Πανσέλινος αυτή, στα τονίζω για να δεις πώς βγαίνουν οι κάρτες όταν τίθεται ένα ζήτημα μεγάλο, όπως είναι η Πανσέλινος. Πραγματικά θα σε βάλει τα πρώτα σου βήματα μέσα από αποκαλύψεις, ξαναλέω. Μπορεί να σου αποκαλυφθούν στα επαγγελματικά σου κάποιες ιδέες, αλλά μπορεί να σε αποκαλυφθούν στο παρελθόν, γιατί δεν μπορούσες να πάρεις παραπάνω θέση. Θα φανερωθεί ποιος φταίει γι' αυτό. Λοιπόν, και τι άλλο βγαίνει, και η Βασίλισσα Νερού. Αχα, μάλιστα, εγώκερος και καρκίνος, έτσι, για να ξέρεις, εγώκερος και καρκίνος, για να το θυμάσαι αυτό. Αυτό που έλεγα πριν με το τι βγαίνουν οι κάρτες, είπαμε, γιατί έχουμε Πανσέλινο στον εγώκερο και στον καρκίνο, το θυμίζω συνέχεια. Ευκαιρίες λοιπόν επαγγελματικές, ευκαιρίες σε εγκυμοσύνη. Κάποιοι εύχεστε να έχετε μία εγκυμοσύνη και μέσα από μία θεραπεία που λαμβάνετε, γιατί ενδιαφέρεστε πάρα πολύ γι' αυτό, μέσα από μία θεραπεία ήρθε η ώρα να γίνει αυτή η εγκυμοσύνη. Τι ωραία, σας το εύχομαι ρε παιδιά, ξέρω αρκετό κόσμο που παιδεύεται, πολύ ωραία ενέργεια μου βγάλατε. Σαν Βασίλισσα Νερού λοιπόν τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα θα δείτε ότι έχετε υποστηρίξει πάρα πολύ κόσμο και ήρθε η ώρα να δεχτείτε υποστήριξη και εσείς από τον κόσμο. Δηλαδή θα δεχτείτε στήριξη οπωσδήποτε. Ένας γάμος, αν είσαι ενέργεια νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς, όχι ότι δεν θα γίνουν στους άλλους, αλλά αν είσαι μπλεγμένη με Ταύρο και Καρκίνο, έντονη ενέργεια γάμου εδώ. Σπίτι το 4, είπαμε, του Καρκίνου, και ο Ταύρος που είναι και ο πνευματικός που είναι και ο γάμος. Προστασία στο σπίτι σου παίρνεις επίσης, πολύ έντονη καλή ενέργεια αυτή, και με τη Βασίλισσα του Νερού λες ότι θα αφεθώ στη διαίσθησή μου, θα ακούω τη διαίσθησή μου για να προχωρήσω. Τώρα πρόσεξε εδώ πέρα κάτι. Τι έχουμε πει στο παρελθόν, ότι δεν χρειάζεται να είσαι αυτές οι βασίλισσες, χρειάζεται να δεις αν έχεις πουθενά εγώκερο και καρκίνο στο χάρτη σου. Θα μου πεις, δεν ξέρω το χάρτη μου, εύκολα τον βρίσκεις στο ίντερνετ. Άμα γράψεις τα στοιχεία σου, άμα γράψεις αστρολογικός χάρτης, θα το βρεις εύκολα. Και όπου έχεις εγώκερο ή καρκίνο, θα δεις
έχω στον 7ο οίκο. 7ος οίκος, καρκίνος θα γράψεις. Τι βγαίνει, εκεί θα καταλάβεις τις διαφορές που θα έχεις προς το καλό. Έτσι. Έτσι που λες, άρα η βασίλισσα πεντάκτηνων αποκτάει τους στόχους της, η βασίλισσα νερού στόχος της είναι να κάνει μια οικογένεια με σταθερότητα, η μία κοιτάζεται επαγγελματικά της, η άλλη κοιτάζει τα ερωτικά της, άρα σου ξαναλέω, και στις δύο περιπτώσεις θα έχουμε αλλαγές και για τα δύο, αυτό κάνουν αυτές οι δύο οι βασίλισσες και με τα 5 κύπελα από τα δύο. Κάποιοι που είστε στις ανασφάλειές σας, στα 5 κύπελα Σκορπιός εδώ ξανά, είναι μια αρνητική κάρτα όμως, γιατί λέτε ότι υπάρχουν κάποια άτομα στην παρέα, τα οποία μπορεί να λένε ότι έχω αποτύχει και να βλέπετε μόνο τα άσχημα και να μην μπορείτε να δείτε τις κούπες, γιατί υπάρχει μια κούπα όρθια εδώ, βέβαια όλες είναι όρθιες, αλλά υπάρχει μια κούπα η οποία ξεχωρίζει και είναι να έρθει στη ζωή σου και σταμάτα να νιώθεις εγκαταλειμμένος, εγκαταλειμμένη, μόνος σου εγκαταλείπεις τον εαυτό σου ή μόνος. Δεν σε εγκαταλείπει κανείς. Και κάποιος να έχει φύγει από τη ζωή σου, αν δεν πρέπει να είναι στη ζωή σου, πρέπει να χαίρεσαι που έφυγε και όχι να βασανίζεσαι. 1. Δεύτερον, αν είναι να έρθει, θα έρθει, που σημαίνει, όταν θα έρθει, πώς θα σε δει, με κατάθλιψη, τι θα πει, ότι αχ, τι ωραία θα κάτσω εδώ πέρα, τι ευτυχισμένος που θα είμαι ή τι ευτυχισμένη. Και επίσης, αν δεν ετοιμάσεις το σώμα σου και το μυαλό σου για να δεχτεί τα καλύτερα, τι με μιζέρια και με μύρλα και με 5 κύπελα αποτυχία θα έρθει κάποιος, με ποια ενέργεια θα τον καλέσουμε αυτόν τον κάποιον. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την κρίνια, είμαι λίγο σκληρή. Γιατί δεν καταφέρνουμε τίποτα. Το έκανα κι εγώ. Τίποτα απολύτως. Είμαι σκληρή. Θα μου πεις πώς θα το κάνω, αφού υποφέρω. Να σταματήσεις να υποφέρεις. Όπως μπήκες στη διαδικασία να βάλεις τον εαυτό σου τη λέξη υποφέρω, θα τη βγάλεις αυτή τη λέξη από το μυαλό σου και θα πεις είμαι μια χαρά, υγεία έχω, όλα τα έχω, όλα μπορώ να τα καταφέρω. Και έτσι θα κάνει ένα κλικ το μυαλό, θέλει όμως συνέχεια να το λες. Κάθε μέρα μέχρι να το πετύχεις. Να αλλάξεις τη σκέψη σου πρέπει στην ουσία. Με τα 5 κύπελα λοιπόν, όσοι είστε σε αυτή τη φάση, θέλετε πολλή δουλειά ακόμη. Μπορεί να χρειάζεται να μιλήσετε και με κάποιον ειδικό. Εντάξει, να προσέχετε. Με τον ακόλουθο, με τον άσο ξυφών, τρίτος άσος από τους 4, συγκλονιστικό. Εδώ πέρα λοιπόν λέει ότι κάποιος θέλει να σου πει την αλήθεια, δίδυμος ζυγός υδροχόους, θέλει να τα βάλει τα πράγματα κάτω από καινούργια δεδομένα και καλά κάνει, θέλει να μιλήσει για καινούργιες ιδέες, λέει ότι έχει όραμα για σας τους δύο, τα βλέπει τώρα πιο καθαρά τα πράγματα και θέλει να σου εξηγήσει. Πολλές φορές τα ανοίγματα βγαίνει ότι δεν κάποιος φεύγει χωρίς να μιλήσει καθόλου. Καθόλου. Όμως, εδώ πέρα λέει ότι, πώς το λένε, ότι αυτός ο άνθρωπος τώρα θέλει να σου μιλήσει και να έχει επιτυχία η συνομιλία σας. Και πάμε στα 9 κύπελα από τα 5. Όσοι προχωράτε λοιπόν, πάτε στα 9 κύπελα. Ξεκινήσαμε από τα 2, καρμική σχέση. Πήγαμε στα 5, δώσαμε πολλές ευκαιρίες στην καρμική σχέση. Πάμε λοιπόν τώρα στα 9 κύπελα, που έχουμε κάνει και ευχές για αυτήν την καρμική σχέση. Άρα λοιπόν, να το ένας ηχθείς εδώ, μία ευτυχία, έχοντας από το βασιλιά νερού, μας ζητάει την ευκαιρία, και εμείς λέει δίνουμε την αγάπη μας σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί λέμε ότι θα εκπληρωθεί η ευχή μας, η ευχή που έχουμε κάνει, θα ικανοποιηθεί ο συναισθηματικός μας κόσμος και αυτό όλο θα φέρει μια αυθονία ζωής, επιτυχία και αναγνώριση. Εδώ μιλάει και για τα επαγγελματικά σου, έτσι. Αναγνωρίζει λοιπόν ο άνθρωπός σου αυτό που νιώθει για εσένα, σου είπα πριν, με την αφύπνιση την συναισθηματική, αναγνωρίζουν στα επαγγελματικά σου ή αναγνωρίζεις εσύ ο ίδιος η ίδια πόσο άξιο άτομο είσαι και δεν μυρολατρείς πια, πολύ ωραία ενέργεια, και εδώ και στα δύο έρχεται πλούτος και αυθονία, αναγνώριση και απόλαυση. Μάλιστα.
Και έτσι, μπράβο, και με τον τροχό έτσι γυρίζουν τα πράγματα. Το άρμα, η βασίλισσα πεντάκτηνων και ο τροχός της τύχης. Ένας τροχός λοιπόν που είναι πεπρωμένο να γυρίσει, είναι γραμμένο να αλλάξει. Πού είναι γραμμένο? Στο μυαλουδάκι σου. Κάποιοι λοιπόν το έχετε οραματιστεί, το οραματίζεστε, το σκέφτεστε ότι θέλετε να αλλάξουν τα πράγματα και δεν το θέλετε μόνο, το οραματίζεστε, το κάνετε εικόνα ότι αλλάζουν τα πράγματα στη ζωή σας, τα αλλάζουν. Και είναι ένας τροχός τύχης που τώρα πια τι είπαμε, ότι το σύμπαν έχει τον έλεγχο. Και τι κάνει, φέρνει τις αλλαγές σε έναν καινούργιο κύκλο. Στους προηγούμενους κύκλους είχατε πληγές, πολλές πληγές. Τώρα λοιπόν έχουμε ένα κάρμα εδώ, καρμικά γεγονότα, ένα κάρμα που θα φέρει τι? Απρόσμενα γεγονότα στη ζωή σου. Για να δούμε. Και έναν ακόλουθο ψηφών που κάποιος πρέπει να αποφασίσει να προσαρμοστεί στα δεδομένα, τα καινούργια όπως είπαμε με τον άσο ξυφών και με τον υπότη ξυφών να πάρει τις αποφάσεις του. Άρα ακόμη μία φορά θα σου πω εγώ από ποια πλευρά θέλεις να είσαι, από τη δυνατή, την ισχυρή, την αδύναμη, εδώ ποια πλευρά θες να είσαι. Εσύ θα διαλέξεις φυσικά πάντα. Θα μου πεις εγώ θέλω να είμαι από τη δυνατή, αλλά πώς να βρω δύναμη αφού δεν έχω κάποιο νέο από αυτόν τον άνθρωπο. Μα δεν θα βρεις δύναμη από αυτόν, θα βρεις δύναμη από σένα. Από αυτόν θα βρεις δύναμη. Αυτός είναι πιο αδύναμος αφού έφυγε. Αδύναμος δεν είναι? Δηλαδή όταν φεύγει κάποιος από καρμική σχέση, δες λίγο, δεν είναι απλή σχέση. Όταν φεύγει κάποιος από καρμική σχέση σημαίνει ότι έχει πάρα πολλές φοβίες. Δεν μπορούσε να τις αντιμετωπίσει αυτές τις φοβίες που είχε τότε που ήσασταν μαζί. Έφταιγε και ζήσατε πολύ γρήγορα, έφταιγαν οι άλλοι γύρω σας, οι άλλοι γύρω μας γιατί να φταίνουν, θα σου πω, γιατί είπαμε τα καρμικά. Όταν ενώνονται βγάζουν ένα φως. Αυτό το φως, εδώ η φλόγα, τον ενοχλεί τον κόσμο. Μπορεί να ήσασταν σε συγκατοίκηση, μπορεί να ήσασταν σε αραβώνα, σε γάμο και να μην σας ήθελαν. Να ήθελε μια μάνα το γιο για αυτήν, να ήθελε μια αδερφή τον αδερφό για αυτήν. Τα έχουμε ζήσει αυτά. Οκ, τα έχουμε δει πολλές φορές. Επίσης λέει ότι ζούσατε μια αρρωστημένη κατάσταση. Γιατί είπαμε ότι τα καρμικά πρέπει να μάθουν να αντιμετωπίζουν την κοινότητά τους, τον κόσμο τους. Εδώ λοιπόν επίσης μπορεί να υπήρχε κάποια με το άρμα, κάποια συναισθηματική ασθένεια, δηλαδή ψυχολογικά ζητήματα κάποιος από τους δυο σας. Να έπρεπε να λύσει τα ψυχολογικά του. Το άρμα του έχει αυτό, γιατί είναι ενέργεια του καρκίνου. Κάτι άλλο που λέει επίσης είναι με τα ξύφη και με τη γη ότι κάνετε πάρα πολλά σενάρια. Πω σενάριο χαμός. Και πολύ τι υπερανάλυση. Υπερανάλυση όμως όχι τα καλά, τα άσχημα εδώ με τα 5 κύπελα. Λοιπόν, με τα 5 κύπελα λέει ότι ναι, έχετε απογοητευτεί. Μαζί σου σε αυτό. Περνάτε ένα συνεχόμενο πένθος. Μαζί σου και σε αυτό. Αλλά πρέπει να τελειώσει αυτό το πένθος. Αυτήν την απώλεια αυτήν πρέπει να την σβήσεις και στη θέση της να βάλεις τη χαρά και τον τροχό και τα 9 κύπελα. Όταν λοιπόν μας λέει ότι ο βασιλιάς νερού μας θέλει μια ευκαιρία με να κάνει τις ευχές μας πραγματικότητα για να γυρίσει τα πράγματα, απλά θέλει λέει να επικοινωνήσει μαζί σου. Ακόλουθος ξυφών, άσος ξυφών, αυτές οι δύο κάρτες είναι επικοινωνίας και είναι η επικοινωνία που θα ξεκινήσει γρήγορα σαν είναι ευχή σου και θα γυρίσει τα πράγματα όλα, θα φέρει τα πράγματα στη ζωή σου τα πάνω κάτω που λέμε. Έτσι λοιπόν αυτές οι δύο οι βασίλισσες που η μία την περιμένει αυτή την αγάπη, την περιμένει, τη λαχταράει ρε παιδί μου, αυτός θέλει να μετακινηθεί. Δεν ξέρω αν είναι μικρότερες ηλικίες, γιατί εδώ βγήκαν όλες οι ηλικίες. Η αλήθεια είναι ότι βγήκαν όλες οι ηλικίες. Όποια ηλικία δες, από πιο μεγάλη μέχρι πιο μικρή, ενδιάμεση, ξέρεις, όλες οι ηλικίες, όλες οι δεκαετίες βγήκανε στο συγκεκριμένο άνοιγμα. Εγώ θα πω με τον Άσο το Ράβδο, εκεί θα σταθώ, στις δυνατότητες, στις πρωτοβουλίες και στη δημιουργικότητα. Όταν υπάρχουν αυτά και έχουμε ενθουσιασμό,
τα πράγματα, δηλαδή μας πιάσει λίγο ρε παιδί με αυτή η φλόγα, είπαμε μέσα μας έτσι να αρχίζει να σιγοκαίει σιγά, θα αρχίσει και θα γίνει ένας πυρσός εδώ, ο οποίος πυρσός μπορεί και να μην σβήσει ποτέ, εάν τον προσέχουμε και του δίνουμε τα απαραίτητα συστατικά. Κατάλαβες? Άρα λοιπόν με τα 9 κύπελα και τον τροχό δεν έχω να πω κάτι άλλο, γυρίζουν τα πράγματα παίρνοντας την κατάσταση στα χέρια μας, κάτι που τελευταία το αναφέρει πολύ έντονα, πάρα πολύ έντονα τα ανοίγματα, το αναφέρουν συνεχόμενα. Και επίσης εδώ έχουμε γάμους, ξαναλέω, το φωνάζω, το 26, όπως είχαμε και αρκετούς τον Σεπτέμβριο του 25, έτσι, εδώ όμως το 26 θα έχουμε περισσότερους σε μεγαλύτερη κλίμακα και μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, ας πούμε από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο. Εκεί μέσα από επανασυνδέσεις οι περισσότεροι και μέσα από καινούριες γνωριμίες. Καινούργια γνωριμία εδώ μπορεί να κάνετε με κάποιον επίσης που μπορεί να θέλει να του δώσετε λίγο χρόνο, γιατί θέλει, λέει, να προσαρμοστείτε κι εσείς και αυτό σε καινούργια δεδομένα για να αλλάξουν. Είναι καρμικό, λέει, να το γνωρίσεις αυτόν τον άνθρωπο και ίσως το γνωρίσεις μέσω μιας φίλης σου ή ενός γνωστού. Έρχεται από απόσταση χιλιομετρική, θέλει να του δώσεις μια ευκαιρία και λέει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ καλός και θα σε υποστηρίξει με οποιονδήποτε τρόπο. Καταλαβες? Αυτά, με οποιοδήποτε τρόπο. Αποφάσεις λοιπόν, Πανσέλινος, 1η Πανσέλινος του 2026, έχει να κάνει, είπαμε, με τις αλλαγές και τις αποφάσεις που θα πάρουμε μέσα για να βρούμε τις ισορροπίες μας. Και εγώ ακόμη μία φορά θα σου ευχηθώ να έχεις ένα υπέροχο 2026, να γίνουν όλα τα όνειρά σου πραγματικότητα και αν θέλεις και σου άρεσε το βίντεό μου, πάτε ένα like, ένα hype. Αν σου άρεσε το βίντεο επίσης και δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να βλέπεις τέτοια βίντεο, κάνε εγγραφή, αλλά πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ώστε να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Ακολούθησέ με επίσης, αν θέλεις, στο Instagram τα Ρωμάνια _ Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, εύχομαι τα καλύτερα στη ζωή σου.